15 Αυγούστου 2026 είμαστε στον Ακροπόταμο, λίγο πιο έξω από τη Θεσσαλονίκη. Είναι η μέρα της Παναγίας, η χώρα του αχώρετου, η άχραντος Παρθένος, η οποία μας βοηθάει, δόξα τω Θεώ, είμαστε κάτω από τη σκέπη της, γιατί τόσον καιρό ταξίδια, ξενύχτια, κουρασμένοι, σκοτωμένοι, και όμως πηγαίνουμε στο σπίτι μας σόι και αυλαβείς. Η Παναγία να μας φυλάει και να φυλάει όλον τον κόσμο. Χρόνια πολλά σε όλους τους Έλληνες. Ondes nós se metem το αίμα. Άνοιξη και τσιτσάκι παρχάρι μανουσιακή. Ρατσόπουλο θα γίνουμε, σαράσα θα γυρίζω. Ρατσόπουλο θα γίνουμε, σαράσα θα γυρίζω. Στον κλάδο παθακόβουμε και θα σελιδονίζω. Άιταρνη μας συμπράσαριν, εγώ σιγάρα σαριν, εγώ σιγάρα σαριν. Aquí πέρα ήλιωσε, νητρίο να μτυνώσε. Aquí πέρα ήλιωσε, νητρίο να μτυνώσε. Άισα γυρίσαζα και μάλιστα τα δέντρα.